Όλτερβικ. Γεια σου Άμαξταν, τι κάνεις? Καλά, τι εσύ, γεια σου. Λιτοβέξ. Πόσες μέρες έχω να σε δω? 10. Πολλές μέρες, Ναι. έτσι δεν είναι? Ναι. Θέλεις να πάμε μαζί στο κήπο να ξαπλώσουμε να κοιμηθούμε? Ναι. Ναι. Κάτσε, εντάξει πάμε, έλα. Έτσι. Όχι έτσι ρε, έτσι. Έτσι. Λίγο έτσι. Λίγο επάνω, λίγο επάνω. Υποθύμησες, πέφτεις κάτω. Ο Όλτερβικ πέθανε. Την πάτησε. Πέθανε. Ήρθε η μέρα να πεθάνετε κι εσείς. Μπουμ.